Όφιλε πάντε και όσοι άλλοι τι δε θεοί. Δείτε μη καλό γενέστε τάνδοθεν. Έξωθεν δε όσα έχω της εντός μην εφήλια. Πλούσιον δε νομίζει μη των σοφών. Το δε χρυσού πλήθος ήμι όσων μήτε φέρειν, μήτε άγεν δίνεται άλλος ή ο σόφρον. Και στις ιδεοφωτιές του απείρου θα σφυριλατήσουμε τα ξύφη των οραμάτων μας. Η φωτό φυλό δυναμική ασηματοδοτεί τα εθεροδρόμια ώστε το κοσμοπλάνο να προσγειωθεί. Πρέπει να δούμε όλοι το πρόσωπο της Ελλάδος στο θείο καθρέφτη της αιωνιότητος. Πρέπει να τερματίσει το κακό και μέσα μας και έξω μας. Πρέπει να θέσουμε τέρμα. Το άτροπον ακολουθεί την ατραπό και γίνεται ένα με αυτή. Τα τρία ακτινικά κελεύσματα πρέπει να εισακουστούν από κάθε Έλληνα. Το πρώτο ακριβώς είναι ο τερματισμός του κακού, ιδιαίτερα του οικείου κακού, του δικού μας κακού, του εσωτερικού κακού. Το δεύτερο, η δεύτερη εντολή, η ακτινική, αυτή έχει άμεση σχέση η πρώτη, η εντολή, η ακτινική, με την τρίτη ακτίνα. Να τερματίσουμε το κακό. Γιατί μέσω επιτιδευμάτων και επιχειρήσεων και κακής χρήσης της νοημοσύνης αυξάνεται το κακό. Η μέθοδος είναι η εγκράτεια. Ο τρόπος δηλαδή αντιμετωπίσεως και εφαρμογής της ακτινικής εντολής να τερματίσουμε το κακό είναι η εγκράτεια. Η δεύτερη ακτινική εντολή έχει άμεση σχέση με τη δεύτερη ακτίνα και σημαίνει πως πρέπει να γίνουμε όλοι ενάρετοι. Τέρμα στα ψέματα. Κανένας μαθητής δεν δικαιούται να λέει ψέματα. Ούτε στον εαυτό του, ούτε στους άλλους. Ούτε να υπερβάλλει, ούτε να κολακεύει, ούτε τίποτα. Πρέπει να δούμε τον εαυτό μας στο θείο καθρέφτη του αιώνιου. Της αιώνιας δηλαδή αλήθειας ή του αιώνιου φωτός που είναι το ίδιο. Και η τρίτη δυναμική ακτινική εντολή μας επισημαίνει πως πρέπει, αφού απελευθερωθούμε εμείς από το προσωρινό, το χωροχρονικό και το φθοροποιό, να απελευθερώσουμε και τους άλλους. Να κάνουμε ό,τι μπορούμε για την απελευθέρωσή τους. Όντως, φτάσαμε στου κακού τη σκάλα στο κατώτατο όριο. Η Ελλάδα έφτασε εκεί που είχε οραματιστεί ο Κωστής Παλαμάς, ο μεγάλος οραματοποιός. Δεν γίνεται όμως τόσο εύκολα ποιητική αδεία ώστε να τανίσει τα φτερά της τα μεγάλα ξαφνικά. Στο σπυροειδές της ανελήξεως θα πρέπει να μοχθήσουμε πάρα πολύ όλοι μας. Αυτό συνεπάγεται θυσίες. Γι' αυτό ακριβώς επισημαίνουμε την αναγκαιότητα θυσίας της προσωπικότητος της Ελλάδος. Τι σημαίνει θυσία της Ιφηγένειας? Τι σημαίνει θυσία της προσωπικότητος? Σημαίνει θυμίαμα. Το προς θυσίαν αντικείμενο, εάν θεαθεί εσωτεριστικά και αν χρησιμοποιήσουμε μία τελετουργική μεθοδική εσωτερική, η θυσία σημαίνει το θυσιαστήριο θύμα θυμιατίζεται. Δηλαδή μαγνητίζεται. Και αν μαγνητιστεί, μαγνητοκαλεί με τη σειρά του μέσω της καθάρσεως της άβρας του μεγάλα όντα, όπερ και η παρουσία της Αρτέμιδος στην θυσία της Ιφηγένειας και την υφαρπάζει. Γι' αυτό ακριβώς έχει λεχθεί από τους δασκάλους σοφίας ότι η θυσία, ερμητικό το τρόπο, είναι η πιο επικερδής επιχείρηση, η πιο επικερδής πράξη, για να μιλάμε για επιχείρηση. Παρά το γεγονός ότι έχει τη θέση της ο χειρισμός, όπως θα δούμε. Επομένως, πρέπει να θυσιαστεί η προσωπικότητα της Ελλάδος. Αρκετά
ασχολήθηκαν οι Έλληνες και μάλιστα εκοφαντικά με τη δική του προσωπικότητα και κατ' επέκταση με την ίδια την προσωπικότητα, τη διαστευλωμένη της Ελλάδος. Αυτό πρέπει να τερματιστεί. Πρέπει να θυσιαστεί η προσωπικότητα για να αφυπνιστεί η ψυχή της Ελλάδος. Με τους 3 τρόπους που είπαμε προηγουμένως. Πρέπει κάποιος να είναι εραστής της ψυχής της Ελλάδος και πρέπει να δεχθεί να χάσει τον εαυτό του και ο ίδιος, να τον θυσιάσει, δηλαδή να θυσιάσει την προσωπικότητά του και αργότερα και την ίδια την ψυχή του. Όπως ακριβώς το κάνανε οι ήρωες του 21. Είπανε κάποτε στον Καραϊσκάκη, όταν πέθανε η γυναίκα του και φοβόντουσαν μη τυχόν παραιτηθεί, όταν ήταν αρχιστράτηγος της Στερεάς, ότι μπορείς, εφόσον είσαι εφηματικός, έχασες και την... Και απαντά, όλη η θυσία της οικογένειάς μου και το λίγο αίμα μου δεν επαρκεί για την εκπλήρωση της, το λέω με δικά μου λόγια, της ζέσης μου να υπηρετήσω την Ελλάδα. Και θυσιάστηκε 40 ετών, γιατί 40 κανονιοβολισμούς έριξαν όταν σκοτώθηκε στην επέλαση που έκανε για την ίδια την Ακρόπολη. Εμείς δομούμε μέσα από τον έρωτα του παντός τη δική μας πνευματική Ακρόπολη. Απαντούμε από έρωτα στις ερωτήσεις. Πρώτη ερώτηση. Πόσες ερωτήσεις είναι? 19. Ζωή να έχουν, ας τις κατουστήσουμε. Λοιπόν. Γιατί η επιστήμη ανακαλύπτει και αποκαλύπτει και το μυστήριο συγκαλύπτει? Η επιστήμη από το επίσταστε και λόγων διδώνε των αρχαίων γνωρίζει το αντικειμενό της, προσπαθεί να το ερευνήσει, να το αναλύσει, να το αποδείξει στο βαθμό που το μπορεί και να το τυποποιήσει. Τα μυστήρια έχουν εντελώς άλλο προορισμό. Η επιστήμη δεν ασχολείται ούτε με το εξελικτικό σχέδιο, ούτε με τον σκοπό της εξελίξεως. Είναι θέμα φιλοσοφίας, μας λέει. Επομένως, έχει περιορισμένη ισχύ και έκταση. Δεν μπορούμε να τις αποδώσουμε τα του Καίσαρου στο Καίσαρι, παρά μόνο το 1/7 από όλο το φάσμα της Ήριδος. Είναι η 5η ακτίνα ως γνωστόν. Ναι, αλλά υπάρχουν 7 ακτίνες. Τα μυστήρια συνθέτουν, αναπαριστούν, συμβολίζουν, μυθολογούν, αλληγορούν και όπως είπαμε φωτοδομούν τη γέφυρα μεταξύ του ορατού και του αόρατου κόσμου. Το σύμπαν δεν μπορεί να μπει σε έναν τύπο, μας λένε οι δάσκαλοι σοφίας. Θα μας έδιναν κάποιους τύπους και τελείωσε η υπόθεση. Δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί έχει αή ροή. Το αή παρόν συνθέτει πρώτε όντα, τα τεσόμενα. Τα παρελθόντα, τα παρόντα και τα μέλλοντα. Αυτή η σύνθεση προαπαιτεί όλες τις κεραίες αφυπνισμένες και τις 7, ώστε τελικά η σεπτή γέφυρα και ο σεπτός άνθρωπος να συναντήσει τα μεγάλα όντα, τα οποία είναι επέκεινα των 3 ή 4 διαστάσεων του γήινου σπηλαίου. Το γήινο σπήλαιο αποτελείται ως γνωστόν από 3 με 4 διαστάσεις. 3 του χώρου και 4 του χώρου που είναι άθυρμα εννοείται, αυτού του χώρου του αισθητού και 1 του χρόνου. Οι υπόλοιπες διαστάσεις, οι 7, οι 12. Γι' αυτό δεν πρέπει να δίνουμε περισσότερη ισχύ σε καμία ακτίνα
ή κανάλι από αυτό που της ανήκει. Οφείλουμε συνεπώς να διαβούμε τη φωτογέφυρα, την ηριγένεια, να είμαστε εραστέ της Σύριδος και όχι εριστικοί. Έρος της Σύριδος και όχι έρης της Σύριδος. Και τότε θα μας αποκαλυφθούν όχι ως διαμαγείας, αλλά διά της συνθέσεως νέοι κόσμοι, υπαρκτοί και αιώνιοι. Άλλη ερώτηση. Αφού υπάρχει περισσή ζωή, τότε γιατί είναι μακάρι η πτωχή το πνεύματι? Όντως, πολλές από τις ρίσεις τις χριστικές του Χριστού φαίνονται να αντιφάσκουν, χωρίς όμως να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Εάν κανένας δει το γράμμα, ασφαλώς υπάρχει αντίφαση. Η περισσή ζωή δεν μπορεί παρά να είναι η πνευματική ζωή. Τότε γιατί η πτωχή το πνεύματι? Πρέπει να καταλάβουμε ότι η περισσή ζωή είναι ακριβώς το ίδιο με αυτό που έλεγε ο Πλάτωνας για τον πόρο στο συμπόσιο. Ο πόρος και η παινία. Αυτή είναι η περισσή ζωή. Ο εύπορος κόσμος, ο πνευματικά εύπορος. Η παινία, που είναι, όπως μας λέει ο δάσκαλος Μόρια, το δώρο του εξαγνισμού, όπως και η νηστεία, γιατί βαίνουμε στην 40η, 40 μέρες νηστείας, σημαίνει ότι πρέπει να νηστεύσουμε από πλάνες, από θυμαπάτες και από τη μάγια του αισθητού κόσμου. Εκεί πρέπει να είμαστε πένητες και όχι να είμαστε πλούσιοι. Πλούσιον δε νομίζημι, λέει ο Πλάτων Σοκράτης Πλάτων, καλύτερα Πλάτων, πλούσιον δε νομίζημι των σοφών. Αυτός είναι ο πλούσιος, αυτός είναι ο εύπορος. Η παινία πρέπει να είναι παινία, η θελημένη, των αισθητών και αισθησιακών απολαύσεων. Είναι προϋπόθεση. Δεν μπορούμε να υπηρετούμε δύο κυρίους. Επομένως, δεν υπάρχει αντίφαση, καμία. Προϋπόθεση οποιοδήποτε για να βαδίσει την ατραπό της επιστροφής, που δεν είναι επιστροφή, αλλά είναι σπυροειδής ανέλυξη, κανένας δεν επιστρέφει εκεί ακριβώς που ξεκίνησε, πάμε παραπάνω, αλλά το λέμε επιστροφή γιατί τελικά η στροφή δίνει τροφή, κάθε στροφή δίνει τροφή ή φέρνει καταστροφή, όπως έχουμε πει άλλες φορές. Εάν δεν πάρθει σωστά και την κατάλληλη στιγμή. Σίγουρα πρέπει να εγκαταλείψουμε πολλά. Προϋπόθεση για να ανελιχθούμε στον ελικόνα των μουσών, στην ελικοειδή δηλαδή ανάβαση, είναι η εγκατάλειψη, η θελημένη εγκατάλειψη όλων των φθοροποιών περιττών, δηλαδή όλης της συμβατικότητας. Πλουτισμού, ειδονισμού, δεσποτισμού κλπ. Είναι προϋπόθεση. Πρέπει λοιπόν να είμαστε φτωχοί σε αυτά και πρέπει τη φτώχεια μας να την έχουμε αποδεχθεί εν πνεύματι. Είναι ολοφάνερο πια τι εννοεί ο Χριστός. Πρέπει να αποδεχθούμε να είμαστε φτωχοί στον αισθητό κόσμο για να γίνουμε, είναι προϋπόθεση εννοείται, για να γίνουμε κάποτε πλούσιοι, εάν γίνουμε σοφοί, δηλαδή αν αγαπάμε σοφά, στον υπεραισθητό κόσμο. Άλλη ερώτηση. Είμαι αναγκασμένος να είμαι σχετικός λάκων και στο τέλος πολύ λάκων για να καλύψουμε και τις 20 περίπου ερωτήσεις. Γιατί ο Πλάτων επισημαίνει πως και μία χορδία αν προσθεθεί ή αφαιρεθεί στη λύρα, η πολιτεία θα καταρρεύσει? Καταρχήν πρέπει να κατανοηθεί τι εννοούσαν με τη λύρα. Νιώθουμε τον πειρασμό, τον εύλογο, επειδή είμαστε Έλληνες, να σημάνουμε τη λύρα ως εξής. Λύρα, λάμδα είναι τα σύμφωνα, ύψιλον, υγρέκ είναι τα φωνήεντα.
εκπροσωπούν τα φωνήεντα. Κερά είναι ο ήλιος. Επομένως, η λύρα είναι η ηλιακή συμφωνία, η ηλιακή καλύτερα αρμονία μεταξύ συμφώνων και φωνιέντων. Υπάρχει το φλογιστόν, το οποίο μας λένε οι δάσκαλοι σοφίας, συγκεκριμένα ο Κουτχούμι στα γράμματα των Μαχάτμας, εμείς που απορώ γιατί δεν έχουν εκδοθεί στα ελληνικά ακόμα, μας επισημαίνει λοιπόν ότι εμείς πιστεύουμε, λέει οι δάσκαλοι σοφίας, στο περιφρονημένο φλογιστόν. Το φλογιστόν είναι ως γνωστόν οι 7 φλόγες ή τα 7 πνεύματα μπροστά στο θρόνο του πλανητικού λόγου. Πρέπει να δούμε τι είναι οι χορδές της λύρας, οι 7. Είναι γνωστό ότι ο Ερμής τη συνδόμησε από το κάφκαλο της Χελώνας που ήταν έξω από το άντρο της Κιλίνης, το σπήλαιο της Κιλίνης, και τελικά την πήρε ο Απόλλων με τα γνωστά λόγια της τέχνη, της μούσα μηχαναίων μελεδώνων, της τρίβος, ατρεκαίος γάραμα τρία πάντα πάρεστη, νεφροσύνη και έρωτα και η δημονή προνελέστε. Τα έχουμε επισημάνει, αυτά τα ξέρετε. Αλλά ας το ερμηνεύσω για τους καινούριους. Οποία τέχνη, οποία τραπός και τα τρία παρευρίσκονται στη λύρα, και όρθος λόγος και η αξίερος, δηλαδή ο έρωτας Αθανασίας, και ο ειδημοσύπνος, δηλαδή το πέρασμα στο λεπτοφυή κόσμο. Αυτό εννοεί. Υπάρχουν, ας μετρήσουμε, άγγελοι, αρχάγγελοι, εξουσίες, κυριότητες, δυνάμεις, θρόνοι και τα άλλο βρέστε το εσείς. Υπάρχουν 7 μεγέθη. Όπως και να λέγονται, έχουν άμεση σχέση με τις 7 ακτίνες, επέκεινα με τους 7 ιερούς πλανήτες, με τις 7 υπήρους, οι 2 καταβυθίστηκαν και θα αναδυθούν, με τα 7 θαύματα, με τα 7 κέντρα του ανθρώπου, με τις 7 ρίζες φυλές, με τις 7 υποφυλές και με όλες τις 7 δικότητες, τις 7 μέρες εβδομάδος κλπ. Τους 7 κυρίους της Άρκτου και τους 7 αστέρες των Πλιάδων. Βλέπετε έχουμε πολλές 7 δικότητες. Επομένως η λύρα είναι όλα αυτά. Ο άνθρωπος ή κάθε όν καλύτερα είναι ένας οργανισμός και η λέξη οργανισμός σημαίνει όργανον και εξαρτάται από την κραδασμικότητα την οποία παράγει ανάλογα με τα διανοιγμένα κέντρα του, αν είναι λειτουργία, και με τις επενέργειες που δέχονται τα ανώτερα ή κατώτερα κέντρα του. Εάν ταλαντεύεται κραδασμικά, η κραδασμική ταλάντευση οδηγεί σε κραδασμική χρεοκοπία, σε άτακτη χρεοκοπία, όπως λένε σήμερα τόσο συχνά. Αυτό οδηγεί σε άτακτη χρεοκοπία. Η άτακτη κραδασμικότητα. Επομένως, το πρώτο και κύριο που πρέπει να κάνουμε είναι να τακτοποιήσουμε τους κραδασμούς μας, τις παλμικές δονήσεις μας του ηλεκτρομαγνητικού δυναμικού όλων των οργάνων και των κυτάρων μας. Αυτή είναι η ευλογία και η αρμονία. Επομένως, όταν φύγετε, μας λέει ο Πλάτων, αφαιρείται ή προστίθεται μία χορδή της λύρας, κινδυνεύει η πολιτεία με κατάρρευση. Με άτακτη χρεοκοπία λέμε εμείς. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να κατανοήσουμε ότι η λύρα έχει και ένα άλλο συμβολισμό, τον τροχό. Η λύρα είναι αναβαθμός, δηλαδή υποκαθιστά τον τροχό, τον επαναγεννητικό, στους μαθητάς ή στους μοιημένους. Αυτοί παίζουν τη λύρα, οπότε φεύγουν από τον τροχό.
Για όλους τους ανθρώπους, για τους κοινούς ανθρώπους, για όλους μας δηλαδή, υπάρχει ο τροχός των επαναγεννήσεων. Εάν μία ακτίνα του τροχού φύγει, εκτροχιάζεται κανένας. Το λέει η ίδια η λέξη. Εκτροχιασμός. Κυρίως και πρωτίστως γυρίζει αργά ο τροχός, επειδή ακριβώς δεν έχει κάποιες ακτίνες. Μία ή περισσότερες. Δεν γυρίζει με ταχύτητα. αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο βαίνουν επάνω στην αργό, δηλαδή πολύ γρήγορα οι αργοναύτες. 7x7, 49 με 50. Δηλαδή έχουμε τροχό, λύρα, αργό ή αργό, λύρα. Είναι σύμβολα αυτά. Νιώθουμε επίσης τον πνευματικό πειρασμό να επισημάνουμε, γιατί ήρθε τώρα αυτή η ερμηνεία, ότι η αργό, επάνω στην οποία βαίνουν οι αργοναύτες 49, 7x7, δεν είναι παρά ο αναδιπλασιασμός του ίδιου του ακτινικού φάσματος. Δηλαδή λέμε, επισημαίνουμε, ότι όλοι οι ήρωες είναι προσωποσύμβολα, το καθένα εκ των οποίων αναπαριστά εκπροσωπεί μία από τις ακτίνες και υποακτίνες. Έχει μία θέση στην ακτινική και υποακτινική κλίμακα, 7x7 ίσως 49. Και θυμόμαστε και πάλι τον Κουτχούμι. Λέει στο Σίνετ, εάν Σίνετ που ήταν στο Λονδίνο μπορούσες να διπλασιάσεις το φάσμα της ήριδος, όπως το κάνω εγώ τώρα, χωρίς να στρέψεις το κεφάλι σου δεξιά ή αριστερά, θα με έβλεπες στα Ιμαλάια όπως σε βλέπω εγώ από τα Ιμαλάια στο Λονδίνο. Χωρίς να γυρίσεις καθόλου το κεφάλι σου πουθενά. Μπροστά σου θα με έβλεπες. Αυτό είναι αργό. Αυτό μας ήρθε για πρώτη φορά σήμερα. Η αργό είναι ο γοργός αναδιπλασιασμός, το γοργοτάξιδον, που προέρχεται από τον αναδιπλασιασμό του φάσματος της ήριδος, που το εκπροσωπούν τα προσωποσύμβολα που είναι πάνω στην αργό. Δηλαδή 49 με 50 αργοναύτες. Κλείνει η παρένθεση. Άλλη ερώτηση. Γιατί θα μπορούσαμε να μιλήσουμε μόνο για αυτή όλη την ώρα. Γιατί να είμαστε εναντίον των διπλωμάτων, αφού πρέπει να περάσουμε από μακροχρόνια θητεία στην αίθουσα της μάθησης? Μάλιστα. Υπάρχει αίθουσα της άγνοιας, αίθουσα της μάθησης και αίθουσα της σοφίας. Και εσείς, μας λέει ο δάσκαλος Μόρια, που θεωρήσατε αβάσταχτη την περίοδο της μάθησης, δεν χρειαζόμαστε. Ασφαλώς πρέπει να μάθουμε. Και όλοι αυτοί οι οποίοι, οι κομπογιανίτες, οι οποίοι λένε στους οπαδούς τους ότι σε ένα Σαββατοκύριακο θα πάρεις μοίηση ή δεν ξέρω πώς, μια εβδομάδα επιχρήμαση ή δεν ξέρω πώς, ή με θεία επέμβαση δική τους, όλοι αυτοί, όπως καταλαβαίνετε, είναι πλαστοί. Και αυτές οι μοίησεις είναι πλαστές μούσες. Καμία σχέση δεν έχουν με την αλήθεια. Επομένως, πρέπει να μάθουμε. Γιατί λοιπόν είμαστε εναντίον των διπλωμάτων? Θα αναφέρομαι λίγους λόγους. Θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά. Ο Μπέμε ήταν ένας μπαλωματής και ήταν φιλόσοφος. Ο Ραμακρίσνα δεν ήξερε γράμματα. Ζήτημα αν είχε βγάλει 2-3 τάξεις. Ο Ραμάνα Μαχαρίση το ίδιο. Δεν ξέρουμε. Ο Λεκορμπιζιέ, ας μην μιλήσουμε για τον Βούδα και τον Χριστό. Δεν είχαν διπλώματα βεβαίως. Θα απαντήσουμε όμως τι είπε ακριβώς ο Χριστός, μια και ήρθε τώρα. Τι είπε ο Χριστός στους μαθητάς του? Του λένε, διδάσκαλε, εμείς δεν έχουμε ούτε διπλώματα, ούτε μετάλλια, ούτε περγαμηνές. Δεν μας έδωσε τίποτα. Πώς θα αποδείξουμε στους άλλους ότι είμαστε μαθητές σου? Και τι τους απάντησε ο Χριστός? Κέρια, διαχρονικά. Εάν αγαπάτε αλλήλους, θα είναι τρανή απόδειξη ότι είσαστε μαθητές μου, ότι υπήρξατε μαθητές μου. Δηλαδή, αν βιώνετε την δεύτερη ακτίνα της σοφής φιλότητος, της σοφής αγάπης. Αυτό τους απάντησε. Όχι αν ξέρετε γνώσεις. Η γνώση μας, λέει ο Παύλος, φυσιεί.
Και εμείς ξέρουμε ότι οι νοησιάρχες θα δώσουν μάχη, όπως μας έχουν πει οι δάσκαλοι σοφίας, τρομερή, που θα φαντάζει η μάχη των δύο παγκοσμίων πολέμων που ένας ήταν, ως παιδικό παιχνίδι μπροστά στην τρομερή μάχη η οποία θα γίνει με τους νοησιάρχες. Ποιος εκμεταλλεύεται σήμερα την ανθρωπότητα? Οι νοητικοί τύποι. Αυτοί που είχαν προκόψει εντός εισαγωγικών επιτιδευματικά στο πρώτο ηλιακό σύστημα. Και ξέρετε ποιοι είναι. Είναι κατά Αμερική και άλλη μεριά. Δεν είναι ανάγκη να λέμε άλλα. Είναι γνωστές. Είναι γνωστά τα έργα και οι μέρες τους. Η γνώση δημιουργεί ρομπότ. Και το ρομπότ είναι άκαρδο. Και οτιδήποτε υπάρχει χωρίς να έχει διανοίξει το ιερό κέντρο της καρδιάς του, γίνεται τάλος. Επομένως, δεν είμαστε σφόδρα εναντίον οποιοδήποτε διπλώματος. Μπορεί κάποιος να πάρει οποιοδήποτε δίπλωμα θέλει. Δεν θα πρέπει να το σημαίνει πολύ όμως. Δεν θα πρέπει να νομίζει ότι είναι σπουδαίος. Δεν θα πρέπει να επέρεται. Δεν θα πρέπει να σταματάει η γνώση του μόνο στην ειδικευσή του. Γιατί όπως λένε οι φίλοι μας εντός εισαγωγικών Γερμανοί, είναι ειδικευμένος ηλίθιος. Ξέρουμε που οδηγούν οι ρομποτοποιήσεις. Όλη η τεχνολογία είναι με το μέρος του κακού, η υπερβολική. Ασφαλώς χρειαζόμαστε, όπως το είχε πει ο ίδιος ο Αριστοτέλης, ότι η δουλεία θα καταργηθεί όταν οι ίδιες ή τα μηχανήματα θα υποκαταστήσουν τον άνθρωπο. Δηλαδή την εργασία, την απνεύματη και την μηχανοποιημένη. Ασφαλώς πρέπει να βοηθήσουν και είναι βέβαιο ότι χρησιμοποιούνται από μεγάλα όντα για μακρινές πτήσεις όπου υπάρχει επικινδυνότητα. Αντί να στείλουν ανθρώπινα όντα ή οποιοδήποτε άλλα με οργανισμό ευπαθή, στέλνουν μηχανήματα για να ανιχνεύσουν. Αυτά χρειάζονται. Δεν πρέπει όμως να πάρουν το απάνω χέρι και την απάνω βόλτα. Επομένως, δεν είμαστε απριόρι εναντίον διπλωμάτων. Δηλαδή, συμφωνούμε εν μέρη με τον Λε Κορμπιζιέ όταν έλεγε ότι τα διπλώματα είναι νομοποίηση ανεπάρκειας. Γιατί σε τελευταία ανάλυση πρέπει να γνωρίζουμε ότι οι ερασιτέχνες είναι περισσότεροι από τους εφευρέτες, από τους άλλους τους πανεπιστημιακούς. Ελάχιστοι είναι πανεπιστημιακοί, περισσότεροι είναι ερασιτέχνες εφευρέτες. Και είναι πολύ σπουδαίοι. Αυτοί έχουν το ανθρώπινο γένος προάγει στον βαθμό που και διευρύνει. Γιατί είναι εύλογο πως είχαν θείες επίνοιες. Όχι τυπική μόρφωση. Άλλη ερώτηση. Γιατί είμαστε στη μυθική αρχαιότητα ο Χείρον δίδασκε ήρωες. Σήμερα ποιον και τι μπορεί να διδάξει? Προφανώς αυτή η ερώτηση σκοπεύει εναντίον όλης της μυθολογίας. Όταν μας λέει, όταν διερωτάται, τι μπορεί να διδάξει σήμερα ο Χείρον. Τότε δίδασκε τον Αχιλλέα, δεν ξέρω, όλους τους ήρωες. Τώρα ποιον μπορεί να διδάξει? Προφανώς υπάρχει μια παρανόηση, μια παραξήγηση η οποία είναι άκρο σημαντική και πρέπει να αρθεί. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι υπάρχουν σημεία εξουσίας ή κανόνες εξουσίας ή λόγοι εξουσίας ή λογοδυναμική. Αυτό είναι το πρώτο. Έτσι λέγονται. Σημείων εξουσίας. Είναι τα δύο σημεία τα λεγόμενα. Υπάρχουν όμως και σφραγίδες εξουσίας. Αυτές έχουν άμεση σχέση με τις χειρονομίες. Πώς χειρίζεσαι την ενέργεια, την άνωθεν ενέργεια. Πώς τη χειρίζεσαι. Έχουμε πει ότι υπάρχει η χειραφέτηση, η χειραγώγηση, η χειροτονία και υπάρχει η επιχείρηση, η διαχείριση, το χείρον και το βέλτιστον και ούτω καθεξής. Έχει μεγάλη σημασία όταν οι δράκοι φράσουν τις πύλες των ανώτερων κόσμων. Τότε καμία γνώση εξωτερική δεν θα σε σώσει και δεν θα διανοίξει την πύλη. Απαιτείται να γνωρίζεις
το σημείο της εξουσίας, δηλαδή το λόγο δυνάμεως μέσω του οποίου είναι δυνατόν να ανοίξει. Αλλά θα πρέπει να κάνεις και μια χειρονομία η οποία έχει άμεση σχέση με σύμβολα. Άρα 3 πράγματα. Το πρώτο είναι ο κανόνας ή το σημείο εξουσίας που είναι ο λόγος, η λέξη δυνάμεως. Το δεύτερο είναι η σφραγίδα της εξουσίας που έχει σχέση με τη χειρονομία. Τι χειρονομία θα κάνεις. Γι' αυτό και υπάρχουν τα μάντραμ, τα μούντραμ και η μούτζα. Από εκεί προφανώς βγαίνει. Μουτζώνουνε, ακριβώς είναι παραφθορά του μούντρα μούτζα. Εικάζω. Κατά πάσα πιθανότητα. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι οι χειρονομίες δείχνουν ποιος είναι ο εσωτερικός άνθρωπος. Δεν ανοίγουν οι πύλες. Αυτός λοιπόν ο οποίος ρωτάει πρέπει να γνωρίζει ότι μας χρειάζεται μια επιστήμη του λόγου και των χειρονομιών. Και πολύ μάλιστα, ιδιαίτερα σήμερα, με τόσες απρέπειες, με τόσες κινήσεις οι οποίες είναι εντελώς κατοδιαφραγματικές και φθύρουν και παραφθύρουν τα όντα, με τόσους ανόητους χορούς, με τόσες επιδείξεις μόδας. Τα πάντα έχουν βαλθεί να καταστήσουν τη γη ανίερη. Εμείς πρέπει να διαφυλάξουμε. Με σκέψεις, με λόγους, με χειρονομίες, με σύμβολα και με πράξεις. Άλλη ερώτηση.